Την περασμένη Τρίτη, αγαπητοί μου, είδαμε το μεγάλο κεφάλαιο της αγάπης, ότι είναι το α και το ω του γάμου, και ότι χωρίς την αγάπη είναι αδύνατον να θεμελιωθεί και να ξεκινήσει γάμος ευτυχισμένος και επιτυχημένος. Όταν τελειώσουν τα ειρηνικά στην ακολουθία του αραβώνος, ακολουθούν τρεις ευχές. Όλη η δομή, το δέσιμο θα λέγαμε, της ακολουθίας των μνήστρων είναι οι τρεις ευχές. Ο σκοπός των ευχών είναι πολλαπλός. Καταρχάς με τις ευχές γίνεται μία ιστορική αναφορά σε γεγονότα της Αγίας Γραφής σχετικά με τον γάμο, διότι βλέπουμε εκεί πως ο Θεός ευλογεί ζεύγη τα οποία επέτυχαν στην ζωή των. Πολύ συχνά γίνεται αναφορά στον Αβραάμ, τον Ισαάκ, Αβραάμ και Σάρα, Ισαάκ και Ρεβέκα, Ιακώβ, Λία και Ραχήλ, Ιωακήμ και Άννα, Ζαχαρίας και Ελισάβετ. Όλα αυτά τα επιτυχημένα, ευτυχή ζεύγη τα οποία ευλόγησε ο Θεός, και δια της αναφοράς αυτής ζητούμε και εμείς ως μίαν αιτία να αποσπάσουμε την ευλογία εκ μέρους του Θεού και εις των προκείμενων γάμων. Ακόμη υπάρχει κι άλλη μία αιτία, κι άλλος ένας λόγος σημαντικός και σπουδαιότατος που πρέπει οι ευχές να ακούονται. Αυτό το να ακούονται φυσικά δυστυχώς δεν γίνεται πάντοτε, ενώ πρέπει να γίνεται πάντοτε. Οι ευχές πρέπει να είναι εις επίκον πάντων, να μην μείνει τίποτε απολύτως σκοτεινό ή μυστικό. Ο τρίτος λόγος είναι ότι με τις ευχές γίνεται μία δογματική τοποθέτηση του μυστηρίου. Βλέπει κανείς εκεί κατά έναν πολύ ωραίον, άνετον αλλά και σημαντικών τρόπων την δογματική θεμελίωση του μυστηρίου του γάμου. Θα το δείτε αυτό κατά την ανάλυση των τριών ευχών του αραβώνος, όπως και στην ανάλυση των ευχών του μυστηρίου του γάμου παρακάτω. Έτσι, με τη βοήθεια του Θεού προχωρούμε στην πρώτη ευχή. Η πρώτη ευχή είναι μικρή, δεν έχει πολλά λόγια. Το κύριο της σημείο είναι αυτό που θα σας διαβάσω. Ο Θεός, ο αιώνιος, όταν διηρημένα συναγαγών εις ενότητα και σύνδεσμον διαθέσεως τυθείς άρρηκτον, ευλόγησον και τους δούλους σου τούτους. Δηλαδή, ο Θεός ο αιώνιος, σύ ο οποίος συνήγαγες, εμάζεψες ό,τι είτο χωρισμένο και διηρημένον και το οδήγησες στην ενότητα και στον σύνδεσμον, και με τον τρόπον αυτόν δημιούργησες ένα άρρηκτον σώμα. Σε παρακαλούμε, Κύριε αιώνιε Θεέ, ευλόγησε και τους δούλους σου αυτούς να τύχουν αυτού του συνδέσμου και αυτής της ενότητος. Η ενότης, τόσο βασικό στοιχείο μέσα στο μυστήριο του γάμου. Και η ενότης την αρχή της, την αφετηρία της την έχει στον Θεό. Ο Θεός είναι η συνεκτική δύναμης, συνεκτική αιτία των πάντων. Έξω από τον Θεό υπάρχει ο σκορπισμός. Ο Κύριος μας το είπε σαφώς αυτό. Ο μη συνάγων μετεμού σκορπίζει. Εκείνος ο οποίος δεν μαζεύει μαζί μου, στην πραγματικότητα σκορπίζει. Οτιδήποτε, είτε πλούτος είναι αυτός, είτε υγεία είναι, είτε επιστήμη είναι, είτε τέχνη είναι, είτε ακόμη και αρετή, διότι πρέπει να το τονίσουμε και αυτό το σημείο, είναι ένα κάτι πολύ της μόδας, πολύ της εποχής μας, όπως ήταν και πολύ παλιά τους 3 πρώτους αιώνες
τότε που μεσουρανούσε έξω από την εκκλησία ο γνωστικισμός, ο χωρισμός της αρετής από την πίστη. Και σήμερα μπορούμε να μιλάμε περί ναού αρετής, όπως επί παραδείγματι ελέγχθη δια την στοά εδώ των μασόνων, ονομάστηκε ναός της αρετής. Έτσι ονόμασαν τον εγγενιασθέντα, όπως έμαθα, ναών των μασόνων, των τεκτώνων. Αλλά ποια αρετή χωρίς το Θεό? Είπε ο Χριστός, εάν ακόμη, το λέει και ένα πολύ πολύ ωραίο τροπαριάκι στον όρθρον της Κυριακής, πολλάκις το έχω ακούσει, εάν μη Κύριος οικοδομήσει τον οίκον της ψυχής των αρετών, εις μάτιν εκοπίασαν οι οικοδομούντες. Ούτε και αυτή ακόμη η αρετή δεν είναι δυνατόν ποτέ να θεμελιωθεί έξω του Ιησού Χριστού. Τόσο περισσότερο λοιπόν ο γάμος, που είναι να το πω έτσι, ένα επίζουλον φυτόν, που έχει τόση ευαισθησία σε κάθε καιρική μεταβολή, λίγο ο βοριάς, λίγο η ζέστη, λίγο η ξηρασία, όλα αυτά είναι ικανά να βλάψουν το φυτόν που λέγεται γάμος. Είναι δυνατόν λοιπόν έξω από τον Ιησού Χριστόν να μπορέσουμε να έχουμε έναν γάμον επιτυχημένο? Δεν γίνεται. Γι' αυτό λοιπόν ο Θεός είναι εκείνος ο οποίος δίδει τον σύνδεσμον και την ενότητα. Αυτό συνεπώς μπορεί να ενώσει και το καινούργιο αυτό ζεύγος με τον δεσμόν της αγάπης. Η αμαρτία εχώρισε τους ανθρώπους, και μάλιστα η προπατορική αμαρτία τους εχώρισε, και από τότε η αμαρτία στέκεται ένα διαλυτικό στοιχείο. Βλέπετε, μέσα σε μια οικογένεια, όταν μπει ο διάβολος, μπει η αμαρτία, τότε ο καθένας τραβάει το δικό του δρόμο, ένα δρόμο που ο καθένας απομακρύνεται από το κέντρο που λέγεται οικογένεια. Ζητούμε λοιπόν από τον Θεό να ξαναενώσει τους ανθρώπους, τα διηρημένα, τα χωρισμένα, να τα επανασυναγάγει, να τα ξαναμαζέψει. Ωραία το λέγει αυτό ο Απόστολος Παύλος στην προς Εφεσίους επιστολήν του. Λέγει, σπουδάζοντες τη ειρήνη, την ενότητα του πνεύματος εν το συνδέσμο της ειρήνης. Σπουδάζοντες, εκείνο το σπουδάζοντες δείχνει την σπουδή, δείχνει την φροντίδα, δείχνει την επιμέλεια της ψυχής, προκειμένου να τηρηθεί αυτή η ενότης και ο σύνδεσμος της ειρήνης. Αλλά η ενότης και ο σύνδεσμος, πρέπει να το πούμε, μας το λέγει εδώ πολύ καλά, είναι καρπός μόνον του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό και συνεπώς θα επικαλεστούμε αυτόν τον Θεόν να δώσει τον σύνδεσμο και την ενότητα εις το καινούριο ζεύγος που πρόκειται να συμπήξουν οικογένειες. Λέγει ωραιότατα ο Ιερός Χρυσόστομος, όταν λέγει μέσα εις τον γάμο υπάρχουν δύο άνθρωποι που συναντήθηκαν με διαφορετικούς τρόπους αγωγής, μορφώσεως, οικονομικών συνθήκων, φίλου κλπ. Πώς είναι δυνατόν αυτοί οι δύο άνθρωποι να μπορέσουν τώρα να ταιριάσουν, να συνταυτιστούν? Δύσκολο πράγμα. Στο σπίτι της μεγάλωσε η κοπέλα, στο σπίτι του μεγάλωσε ο νέος, κάτω από άλλες συνθήκες ο νέος, κάτω από άλλες συνθήκες η κοπέλα. Πώς τώρα αυτοί οι δύο άνθρωποι θα ταιριάξουν? Τι είναι εκείνο που θα τους κάνει να ταιριάξουν? Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, δια τούτο γάρ το πνεύμα εδόθη ή να τους γένει και τρόπης διαφόρης διαστικότας ενώσει. Γι' αυτό λέγει ζητούμε να δοθεί το πνεύμα το Άγιον, ώστε εις εκείνους που έχουν διαφορετικών γένους, διαφορετικούς τρόπους ζωής, να τους ενώσει αυτός ο ίδιος ο Θεός. Και προτρέπει παρακάτω ο Ιερός Χρυσόστομος και λέγει, αλλήλεις προσδέδεστε ούχ απλώς ειρηνεύειν, ουδέ απλώς φιλήν, αλλά εν πάση είναι μίαν ψυχήν. Τούτο το δεσμό και αλλήλεις και προς τον Θεόν συνδύσωσιν εαυτούς. Όχι λέγει ένας σύνδεσμος μιας κάποιας απλής φιλίας ή μιας κάποιας
απλής ειρήνης μεταξύ τους, όχι, αλλά ένας βαθύς σύνδεσμος εν κυρίω, ένας σύνδεσμος, όχι συνεταιρισμός, όχι μία συμφωνία, όχι απλώς, όπως το έχω ακούσει και αυτό, κάποτε ήθελαν δύο άνθρωποι να πάρουν διαζύγιο και είπαν, ήρθαμε πολιτισμένα, λέγει, και πολύ φιλικά να πάρουμε το διαζύγιό μας, σαν να μην συνέβαινε τίποτε. Όχι τέτοιες φιλίες, αλλά κάτι πολύ βαθύ, και αυτό το πολύ βαθύ, ξανατονίζομαι, είναι καρπός αυτού του Αγίου Πνεύματος. Ώστε λοιπόν εκείνο ζητάμε το σπουδαίο στην πρώτη ευχή, τον σύνδεσμο και την ενότητα του σέρνους. Πόσο υποφέρουν σήμερα τα ζεύγη μες των γάμων από την έλλειψη αυτής της καταστάσεως είναι, αγαπητοί μου, πασίγνωστη. Όμως η ευχή θυμάται κάτι, έρχεται σαν μία ηχό η ευχή, η πρώτη του Αραβώνος, από μίαν άλλη ευχαριστηριακή ευχή που ελέγεται τον πρώτον αιώνα κατά την τέλεση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας. Εκεί που ο ιερεύς λέγει, είναι στο βιβλίο της Διδαχής, τέλη πρώτου αιώνος αρχές δευτέρου αιώνος, όσπερ ειν τούτο το κλάσμα διασκορπισμένων επάνω των ωραίων και συνταχθέν εγένετο εν ούτω συναχθήτω σου η εκκλησία από τον περάτων της γης. Κύριε, λέγει, όπως το ψωμί αυτό τώρα, από το οποίο θα κόψουμε και θα βγάλουμε ένα κομμάτι για να γίνει το δικό σου το σώμα, και το ψωμί αυτό που ήταν στάχια πάνω στα χωράφια, στα βουνά, και μαζεύτηκε και έγινε ένας άρτος, έτσι να συναχθεί από το σκόρπισμα που έχουν οι άνθρωποι στον κόσμο αυτόν, να συναχθεί η εκκλησία σου και να αποτελέσει ένα. Αυτή η ευχή είναι ευχαριστηριακή, που δείχνει πόσο σύνδεσμος υπάρχει μεταξύ του γάμου και του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας. Και όπως ετονίσαμε και σε προηγούμενο θέμα μας, ότι οι σύζυγοι, προκειμένου να έχουν πάντα τον σύνδεσμο αυτών της αγάπης και της ενότητος, θα πρέπει πάντοτε να είναι ενωμένοι και να ξεκινούν από το ποτήρι της ζωής, το ποτήρι της Θείας Ευχαριστίας, που είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού. Η δευτέρα ευχή λέγεται λίγο πριν από την επίδοση των δακτυλιδιών, που είναι ένα κεντρικό σημείο, η επίδοση και η ανταλλαγή των δακτυλιδιών. Αυτή η δευτέρα ευχή μας εισάγει αμέσως στον χώρο του μυστηρίου του γάμου. Βλέπει κανείς να τοποθετείται ο γάμος των δύο αυτών ανθρώπων μπροστά στο θείον αρχέτυπον του γάμου, δηλαδή με άλλα λόγια τους αραβώνας του Χριστού με την Εκκλησία. Σας το είχα πει αυτό στο εισαγωγικό μας θέμα, ότι ο γάμος είναι εικόνα μυστήριων και εικόνα ενός άλλου βαθυτέρου μυστηρίου, του γάμου του Θεού με την Εκκλησία, που θα το δούμε ακόμη βαθύτερα στην ερμηνεία της αποστολικής περικοπής μέσα εις των γάμων. Κύριε ο Θεός ημών, λέγει εκεί, ότι εξ εθνών προμνηστευσάμενος εκκλησίαν παρθένων αγνήν, ευλόγησον τα μνήστρα ταύτα και ένωσον και διαφύλαξον τους δούλους σου τούτους εν ειρήνη και ομονία. Εδώ έχουμε μια αναπήχηση από ένα άλλο σημείο της Αγίας Γραφής, που λέγει ο Απόστολος Παύλος στην Δευτέρα του προς Κορινθίους επιστολήν, «Ηρμοσάμιν γαριμάς εν ενίανδρη παρθένων αγνήν παραστήσε το Χριστό». Ηρμοσάμιν εγώ, αρμόζω, θα πει αραβωνιάζω. Εγώ λοιπόν ηρμοσάμιν ποιον? Εσάς ως παρθένων αγνήν εις των νυμφίων που είναι ο Χριστός. Εγώ ποιος είμαι? Λέγει ο Απόστολος Παύλος. Είμαι
ο νυμφαγωγός, είμαι ο κουμπάρος, ο προξενητής τροποντινά, εκείνος ο οποίος οδηγεί την νύμφη, αφού συνέστησε εις τον γαμβρόν, οδηγεί τώρα στην νύφη και ο γαμβρός θέλει την νύφη και η νύφη των γαμβρών. Αλλά παρθένον αγνήν, σκεφτόμουν πολλές φορές πάνω στην ευχή αυτήν, πως μπορεί να είναι παρθένος αγνή η εξεθνών εκκλησία, αφού ήσαν οι άνθρωποι δολολάτροι, ήσαν ανήθικοι, ήσαν. Τους το λέει αυτός στους Κορινθίους, για να φροντίσουν με βάση των ηθικών νόμων του Ευαγγελίου να μπορέσουν να κατασταθούν αγνοί άνθρωποι και έτσι με την αγνότητά τους να ενωθούν αρρήκτως μετά του Ιησού Χριστού. Πω λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, αναφωνώντας το σημείο αυτό, πριν έρθει ο Χριστός παρθένος λεγόνταν μόνον εκείνος πριν το γάμο που είχε φυλάξει τον εαυτό του. Τώρα που ήρθε ο Χριστός, κοίταξε, τα έκανε όλα καινούρια. Και αν ακόμη δεν ήσουν παρθένος πριν το γάμο σου, τώρα και μετά το γάμο σου ακόμη γίνεσαι παρθένος. Γιατί? Διότι καθαρίζει ολόκληρη η ζωή σου. Αυτό το μυστήριο, αγαπητοί μου, είναι καταπληκτικό. Μου φαίνεται ότι οι μέλλοντες να νυμφευτούν και εκείνοι που παντρεύτησαν, εάν ανα πάσα στιγμή το έχουν στα μάτια τους μπροστά αυτό το μυστήριο, ότι εγώ αποτελώ εικόνα του μυστηρίου της ενώσεως του Χριστού με την Εκκλησία, θα τους εμπόδιζε να κάνουν οποιοδήποτε παραστράτημα οι σύζυγοι. Μην νομίσετε ότι δεν ενδιαφέρει εκείνους που έχουν ήδη παντρευτεί. Όπως εμείς θα πρέπει μια φορά το χρόνο, δεν ξέρω αν το κάνουμε, να ρίχνουμε μια ματιά να βλέπουμε την ακολουθία της χειροτονίας μας, για να μας υπενθυμίζει μερικά πράγματα. Εκείνο το φοβερό, την παρακαταθήκην φύλαξα έως τη συντελεία των αιώνων, λέει ο επίσκοπος στον ιερέα που χειροτονεί. Την παρακαταθήκη, την εκκλησία που είναι το σώμα του Χριστού. Σου βάζει στα χέρια το σώμα του Χριστού και σου λέει την παρακαταθήκη, δηλαδή αυτήν ταύτην την εκκλησία που είναι το σώμα του Χριστού. Φύλαξέ την, ποίμανέ την, προστάτευσέ την δια της ιδείας σου ακόμη ζωής έως τη συντελεία του αιώνος. Θα δώσεις λόγο στον Θεό για εκείνο που σου εμπιστεύεται τώρα αυτός ο ίδιος ο Χριστός που είναι η νύμφη του. Φεύγει εκείνος μακριά και σου εμπιστεύεται εσένα την νύμφη του. Αλίμονό σου εάν τα πράγματα δεν πάνε καλά, αλίμονό σου αν εσύ βρεθείς με αυτήν την εκκλησία μοιχός, την εγκαταλείψεις. Έτσι μου φαίνεται. Και οι έγγαμοι άνθρωποι πρέπει, αν δεν έχουν την ευκαιρία στο σπίτι τους να μελετήσουν, γιατί δεν θα έχουν ευχολόγιο, την ακολουθία του γάμου, όταν πηγαίνουν όμως σε κάποιο γάμο, και πηγαίνουμε τόσο τακτικά και παρακολουθούμε ως καλεσμένοι, να προσέχουμε πολύ εκείνα τα οποία λέγονται, για να μπορούμε να διορθώνουμε, αγαπητοί μου, εκείνα που δεν καταφέραμε μέχρι τώρα να γνωρίζουμε και συνεπώς να διορθώσουμε. Και αμέσως μετά, αφού υποθεί αυτή η ευχή, ακολουθεί ο αραβών με τα δαχτυλίδια. Παίρνει ο ιερεύς τα δαχτυλίδια, τα δύο, και τα σταυρώνει επάνω στο Ιερόν Ευαγγέλιο. Τι σημαίνει αυτό? Η φυσική θέση του Ιερού Ευαγγελίου είναι πάνω στην Αγία Τράπεζα. Αυτή τη στιγμή, αν ανοίξουμε την ωραία πύλη, θα δείτε επί της Αγίας Τραπέζης σκεπασμένο το Ιερόν Ευαγγέλιο. Από εκεί ουδέποτε το Ευαγγέλιο φεύγει. Η φυσική θέση του Ευαγγελίου εκεί. Εάν λοιπόν επί του Ευαγγελίου σταυρώνουμε τα δαχτυλίδια, σημαίνει ότι τα σταυρώνουμε επί της Αγίας Τραπέζης. Αλλά επί της Αγίας Τραπέζης τελείται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Δηλαδή τα δαχτυλίδια, δηλαδή ο αραβών ξεκινάει από τον ευχαριστηριακό χώρο, ξεκινάει από το μυστήριο της ζωής, από το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Και αυτό είναι ένα σημείο που δεν πρέπει να το ξεχνούμε.
Αλλά επειδή τώρα δεν συνδέεται με τη Θεία Λειτουργία ο γάμος, έτσι εξελίχθηκε μέσα στους αιώνες, πώς να το κάνουμε? Βγήκε η Αγία Τράπεζα με ένα τραπεζάκι, δεν είναι όμως πια Αγία Τράπεζα, βγήκε το Ευαγγέλιο έξω και απάνω εκεί τώρα γίνεται η σταύρωση των δακτυλιδιών και λέγει ο ιερεύς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Όπως και αραβωνείς το δούλος του Θεού, τάδε, την δούλη του Θεού, τάδε, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Αυτός ο τριαδικός, αυτή η τριαδική τοποθέτηση φανερώνει ακόμη κάτι άλλο, ότι ο γάμος ξεκινά από το Θεό. Ποιο Θεό? Των συγκεκριμένων Θεών, των Άγιων Τριαδικών Θεών, τον Πατέρα και τον Υιόν και το Πνεύμα το Άγιον, έξω του οποίου Αγίου Τριαδικού Θεού δεν είναι δυνατή καμία βάση, καμία τοποθέτηση. Αυτές οι τριαδικές τοποθετήσεις, όπως κάθε ευχή έτσι τελειώνει και στη Θεία Λειτουργία και σε οποιοδήποτε άλλο μυστήριο, να το προσέξουμε. Σημαίνει ότι ανά πάσα στιγμή πρέπει να επανερχόμεθα εις των Άγιων Τριαδικών Θεών. Μια μικρή παρένθεση, μια πολύ μικρή. Όταν προσευχόμεθα, πού προσευχόμεθα? Θυμόμαστε καμιά φορά τον Πατέρα? Έτσι ήρθαμε σε συναίσθηση ότι όταν λέμε το Πάτερ ημών αποτείνεται προς το πρώτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Ακόμη όταν λέμε το Βασιλεύ Ουράνιε, έχουμε τη συναίσθηση ότι αποτεινόμεθα προς το Πνεύμα του Άγιον. Όταν λέμε το Παναγία Τριάς, αποτεινόμεθα εις αυτών των τριαδικών Θεών. Παρακαλώ να το κάνουμε αυτό στην προσευχή μας, να διαφορίζουμε τα πράγματα και να τα ενώνουμε πάλι, να κάνουμε ξεχωριστή προσευχή στο Πνεύμα του Άγιον, ξεχωριστή στον Υιόν, ξεχωριστή στον Πατέρα. Βεβαίως η προσευχή στον Πατέρα αποτείνεται και στον Υιόν και στο Πνεύμα του Άγιον και αντιστοίχως, για να μην ξεχνάμε ότι ο Θεός μας είναι ο Άγιος Τριαδικός Θεός. Το δαχτυλίδι λοιπόν, το δαχτυλίδι, πανάρχιο σύμβολο, χρησιμοποιήθηκε από όλους τους λαούς σε κάθε εποχή σαν ένα σημάδι εξουσίας, δυνάμεως και ευνοίας. Μες στο γάμο το δαχτυλίδι είναι ένα σύμβολο της προσφοράς του ενός προς τον άλλον. Ακούσατε αυτό? Σύμβολον προσφοράς του ενός προς τον άλλον. Λέγει κάποιος, η των δακτυλιδίων περίθεσης δειλή εκάτερον εκατέρο εαυτόν εγχειρίζειν και μηδέτερον του λοιπού εξουσιάζειν εαυτόν αλέτερον του εταίρου. Με το δαχτυλίδι, λέγει, ο ένας δεν εξουσιάζει του εαυτού του, δεν εξουσιάζει του άλλου του εαυτού του, αλλά του εταίρου και αντιστρόφως. Ο άνδρας δεν εξουσιάζει τον εαυτό του, η γυναίκα δεν εξουσιάζει τον εαυτό της. Ο καθένας έχει μίαν προσφορά και η προσφορά αυτή δεν είναι παθητική προσφορά, είναι ελευθέρα προσφορά, είναι συνειδητή προσφορά, είναι ενεργητική προσφορά, προσφορά αγάπης. Το αρμενικόν τυπικόν, γιατί έχω κάνει μία επιλογή από πολλούς κώδικας, σας το είπα και την περασμένη φορά, συνέπεσε να έχω ένα βιβλίο με μια πολύ καλή εργασία γύρω από συλλογή κωδίκων και παίρνει κανείς από εκεί πλούτον, βλέπει κανείς τι λέει το τυπικό εκείνο, τι λέει το τυπικό εκείνο κλπ. Λέει λοιπόν το αρμενικόν τυπικόν και το συριακόν το ίδιο. Θα σας το μετάφρασω φυσικά ελληνικά. Πόσα μυστήρια είναι και καλυμμένα και περιεχόμενα εις την λαμπρότητα των δακτυλιδίων. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, ο οποίος ενυμφεύθη την Εκκλησία και ο οποίος δια του αίματος του της συνέστησεν μίαν πρίκα, της έκανε πρίκα, λέει, της Εκκλησίας, και την πρίκα την έκανε με το ίδιο του το αίμα και της εσφυριλάτησεν ένα δακτυλίδι με τους ύλους της σταυρώσεως. Τι ωραία έκφραση αυτή, της εσφυριλάτησε, της έφτιαξε με το σφυρί που του έβαλαν οι σταυρωτέ τα καρφιά
με το σφυρί αυτό λέγει, και με τις πρόκες που του επέρασαν στα χέρια και στα πόδια έφτιαξε το δαχτυλίδι προς την νύμφη εκκλησία. Τι ωραία έκφραση! Βλέπει κανείς την απέραντη αγάπη του Ιησού Χριστού προς την εκκλησία. Γι' αυτό και λέει και ο Απόστολος Παύλος, οι άνδρες να αγαπούν τις γυναίκες των όπως, αυτό το όπως, το μέγεθος, όπως ο Χριστός την εκκλησία. Πραγματικά το δεύτερο μέρος της τρίτης ευχής, επειδή συνδέεται με το δαχτυλίδι, κάνω μία πρόταξη. Αναφέρει 4 παραδείγματα ως προς την σημασία του δακτυλιδιού. Το πρώτο παράδειγμα είναι του Ιωσήφ, όταν ο Ιωσήφ εξήγησε τα όνειρα εις τον Φαραώ και ο Φαραώ του έδειξε την εμπιστοσύνη του, αναθέτοντάς του την μεγάλη υπόθεση της οικονομικής διαχειρίσεως της χώρας του, με το μέγα εκείνο θέμα της συλλογής του σύτου κλπ, και για να του δείξει την εμπιστοσύνη του, την πιστότητά του, του έδωσε το δαχτυλίδι και εσφράγισε την απόφαση του αυτή. Το ίδιο πράγμα συνέβη και με τον Δανιήλ. Όταν ο βασιλεύς είδε ότι οι λέοντες δεν έφαγαν τον Δανιήλ, που οι εχθροί του τον κατηγόρησαν, τον κατασυκοφάντησαν και τον έβγαλε μέσα από το λάκκο, το διάταγμα υπέρ της απελευθερώσεως των Εβραίων το εσφράγισε με το δαχτυλίδι του. Δείγμα λοιπόν εδώ απελευθερώσεως το δαχτυλίδι. Ακόμη ένα τρίτο σημείο μας θυμίζει η ευχή, μας θυμίζει την Θάμαρ. Είναι μια πολύ περίεργη ιστορία, η ιστορία της Θάμαρ, αλλά δεν ξέρω αν κανείς αν πρέπει να την πει με 2 λόγια. Ο Ιούδας, ο γιος του Ιακώβ, είχε 3 γιους και παντρεύτηκε ο πρώτος ο γιος, να με συγχωρέσετε, βρισκόμαστε στο 1800 π.Χ. Θα παρακαλέσω μην το ξεχνάτε όσο διηγούμε τη διήγηση αυτή, στο 1800 π.Χ. Δηλαδή ούτε καν ο νόμος ο Μωσαϊκός υπάρχει. Είμεθα εις το ξεκίνημα της ιστορίας του Ισραήλ, και οι νόμοι που κυρίως διοικούν τις σχέσεις, τις οικογενειακές και κοινωνικές των ανθρώπων, ιδίως της οικογένειας του Αβραάμ, είναι το βαβυλωνιακό δίκαιο. Αυτό μην το ξεχνάτε, ό,τι θα σας διηγηθώ παρακάτω. Αλλά ο πρώτος γιος πέθανε, δεν άφησε απογόνους, και σύμφωνα με το οικογενειακό βαβυλωνιακό δίκαιο έπρεπε να πάρει την γυναίκα ο δεύτερος γιος. Ο δεύτερος γιος όμως φάνηκε πονηρός, λέει, απέναντι στον Θεόν, έκανε μια κακή πράξη και ο Θεός τον εθανάτωσε, ή ο Αυνάν τον εθανάτωσε, διότι, μια που ήρθε η κουβέντα, έκανε παρεμπόδιση της συλλήψεως και τον εθανάτωσε. Εφάνει, λέει, πονηρών ενώπιον του Θεού η πράξη του Αυνάν και τον θανάτωσε. Και τότε η Θάμαρ έμεινε για δεύτερη φορά χήρα. Έπρεπε και να πάρει τον τρίτο γιο. Ο Ιούδας, ο πατέρας, βλέποντας ότι τα 2 του παιδιά θανατώθηκαν, πέθαναν, φοβήθηκε μη χάσει και τον τρίτον, και της υπεσχέθη μεν ότι θα της δώσει και τον τρίτον γιον, αλλά αθέτησε όμως το λόγο του. Τα χρόνια πέρασαν, ο τρίτος μεγάλωσε, αλλά δεν της τον έδινε όμως. Αυτή τι έκανε, λέτε? Διότι οπωσδήποτε έπρεπε να πάρει τον τρίτον για να αφήσει απογόνους. Το θέμα δε του να αφαιθούν απόγονοι ήταν τόσο ισχυρόν την εποχή εκείνη. Ντύθηκε πόρνη γυναίκα η Θάμαρ, σκέπασε το πρόσωπό της και προκλητικότατα εκάθισε έξω από την πόλη
αναμένοντας τον πεθερό της να επιστρέψει από τα ποιμνιά του. Μπαίνοντας στην πόλη, ο Ιούδας, ο πεθερός της, τον προκαλεί, και ο Ιούδας ή το χείρος, η γυναίκα του είχε πεθάνει, και τότε έδειξε μία αδυναμία ο Ιούδας και παρασύρθηκε μαζί της. Αλλά εκείνη όμως, πάντα σκεπασμένο το πρόσωπό της, του λέγει: με έναν όρο θα δεχθώ, ωστόσο, με τον όρο ότι θα μου δώσεις το ραβδί σου, θα μου δώσεις ένα κατσίκι. Δεν έχω τώρα, λέει αυτός. Καλά, για ενέχειρο θα μου δώσεις το ραβδί σου και το δαχτυλίδι σου. Και πράγματι εκείνος της έδωσε αυτά τα δύο αντικείμενα με την υπόσχεση ότι θα της δώσει το κατσίκι και θα πάρει πίσω τα ενέχειρα. Όταν έστειλε ανθρώπους για να της πάνε το κατσίκι, δεν βρήκανε καμία εκεί στην πύλη. Ξεχάστηκε το πράγμα. Πέρασε λίγος καιρός και πάνε και λένε εις τον Ιούδα: η νύφη σου η Θάμαρ είναι έγκυος. Θα την βάλουμε από το σπίτι, θα την πετάξουμε. Και πράγματι έγινε δικαστήριο. Εκεί στο δικαστήριο, που δεν γλίτωνε δηλαδή οπωσδήποτε η Θάμαρ από την υπόθεση αυτή, παρουσιάζει το ραβδί και το δαχτυλίδι του πεθερού της και λέει: το παιδί που έχω είναι από τον άνδρα εκείνον που ανήκουν αυτά τα δύο, το ραβδί και το δαχτυλίδι. Όταν τα είδε ο Ιούδας, τότε δεν είχε τίποτε να πει. Σκέφτηκε ότι δεν είχε σταθεί εντάξει στην υπόσχεση της νύφης του να δώσει τον τρίτο του γιο, και επειδή υπήρχε οπωσδήποτε η ανάγκη να αφαιθούν απόγονοι, γι' αυτό σας είπα βρισκόμεθα στο 1800 και μη παρεξηγήστε απολύτως τίποτε, έκανε αυτό που έκανε η Θάμα. Συνεπώς το δαχτυλίδι στην περίπτωση αυτή είναι το σύμβολο ότι οι υποσχέσεις πρέπει να τηρούνται. Και θα ήθελα να πω εδώ κάτι. Όταν γίνεται το συνοικέσιο, όταν τέλος πάντων φτιάχνονται μεταξύ των δύο νέων, δηλαδή μεταξύ των σπιτικών των δύο νέων, και κοιτάζονται και υπόσχονται και τα λοιπά, τι γίνεται? Δηλαδή όταν τάξουν στην ύφη, θα σου δώσουμε εκείνο το σπίτι, και όταν παντρευτεί η κοπέλα κατόπιν δεν δίνουν τίποτα οι γονείς. Γιατί το κάνουν αυτό? Και γιατί πολλές φορές με τον τρόπο αυτόν οδηγούν σε δυσκολία το ζεύγος, και πολλές φορές ακόμη και στο διαζύγιο οδηγούνται, όταν δεν είναι άνθρωποι θεμελιωμένοι, όταν δεν έχουν φόβο Θεού. Ο σύζυγος δεν έχει φόβο Θεού και μπορεί να αφήσει την γυναίκα του και να φύγει, διότι εξυπατήθη από τα πεθερικά του, και τούτο διότι δεν εστάθησαν ευτής εις τας υποσχέσεις των. Τι γίνεται παρακαλώ? Γι' αυτό ας προσέξουμε το σημείο αυτό. Το δαχτυλίδι είναι και δαχτυλίδι σύμβολων υποσχέσεως. Ό,τι υποσχεθεί κανείς, αυτό πρέπει και να δώσει, διότι αλλιώς πως δημιουργούνται ανομαλίες και ταράσουν την ειρήνη και την ευτυχία των συζύγων. Τέλος, ένα τέταρτο σημείο είναι το δαχτυλίδι που εδόθηκε εις τον Άσο των Ιών, και είπε ο πατέρας: δώσατε του, λέει, δαχτυλίδι. Εκεί θυμάται η ευχή για ποιο σκοπό ο Θεός έδωσε, είπε να δοθεί το δαχτυλίδι στον Άσο των Ιών, που αντιπροσωπεύει την ανθρωπότητα. Αγαπητοί μου, το δαχτυλίδι στο τέταρτο κυρίω σημείο είναι η συνοπτική ιστορία της ανθρωπότητας. Δείχνει τον άνθρωπο, το παιδί του Θεού, που φεύγει από τον πατέρα με την αμαρτία, και όταν μετανιωμένος γυρίζει πίσω, ο Θεός συγχωρεί, και ακόμη κάτι άλλο, υπόσχεται να αποκαταστήσει. Υπεσχέθη ο Θεός εις τους πρωτοπλάστους, όταν έπεσαν στην αμαρτία,
ότι θα στείλει κάποιον για να τους λυτρώσει, και της υποσχέσεώς του αυτής ο Θεός δεν εφάνηκε ψεύτικο. Λοιπόν, το δακτυλίδι όλα αυτά συμβολίζει. Ακόμη όταν δοθούν τα δακτυλίδια, γίνεται η ανταλλαγή των δακτυλιδιών. Παίρνει ο παράνυμφος και ανταλλάσσει τα δακτυλίδια. Αυτή η ανταλλαγή δείχνει την αλληλοσυμπλήρωση των συζύγων, δείχνει ότι ο ένας αναπληρεί τις ελλείψεις του άλλου. Έχω βρει μια γνώμη του Ιερού Χρυσοστόμου που είναι καταπληκτική. Μου φαίνεται ότι η βιολογία θα μπορούσε να τη θαυμάσει τη γνώμη αυτή, γιατί υπάρχει και βιολογικό έρισμα ακόμη, και ψυχολογικό, και η ψυχολογία θα μπορούσε να θαυμάσει. Γυνήκη ανήρ, λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, ούτε στην άνθρωποι δύο, ο άνδρας και η γυναίκα δεν είναι δύο άνθρωποι, αλλά άνθρωπος εις ένας άνθρωπος. Ως περ ημίτομα δύο ένισιν, όπως λέει δύο ημίτομα. Δηλαδή ο άνδρας είναι ένα εν δεύτερον, η γυναίκα είναι εν δεύτερον, και συνεπώς εν δεύτερον και εν δεύτερον ίσον μονάς. Αυτό είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό, που δείχνει ότι οπωσδήποτε πρέπει να υπάρξει και βιολογική, η βιολογία το βεβαιώνει αυτό σήμερα, και ψυχολογική, και προπαντός το τελευταίο, ηθική αλληλοσυμπλήρωσης. Οι ικανότητες του ενός θα βοηθήσουν τις ελλείψεις του άλλου και αντιστρόφως. Οι Σύριοι και οι Αρμένοι, θα επανέλθω πάλι σε αυτούς, έχουν ένα πάρα πολύ ωραίο έθιμο που συμβολίζει πολύ παραστατικά αυτήν την αλήθεια. Στο γάμο τους ο καθένας φοράει τον βαφτιστικό του σταυρό, εκείνο που του βάλαν όταν νήπιο τον βάπτισαν, και τότε ο ανάδοχος παίρνει τους σταυρούς και τους ανταλλάσσει. Βάζει της γυναικός των βαπτιστικών εις τον άνδρα και του ανδρός των βαπτιστικών εις την γυναίκα, για να δείξει, ακούστε τι ωραίο, ότι ο καθένας πρέπει να σηκώσει τον σταυρό του άλλου. Ακούσατε, τον σταυρό του άλλου. Ομοίως ο κώδικας 780 της Μονής Παντελεήμονος του Άθωνος αναφέρει ότι ο ιερεύς βάζει στα χέρια των αραβωνιασμένων μαζί με τα δακτυλίδια και δύο άρτους, δύο ψωμιά, και μαζί με την ανταλλαγή των δακτυλιδιών γίνεται ανταλλαγή και των ψωμιών. Ένας άλλος κώδικς λέγει γίνεται και ανταλλαγή κεριών, αλλά ας μην μείνουμε σε αυτό το σημείο, μόνο εις τους άρτους να μείνουμε. Οι άρτοι τι συμβολίζουν? Συμβολίζουν τα αγαθά που έχει ο καθένας. Φυσικά ο άνδρας έχει το επάγγελμά του, άρα έχει πόρους να ζήσει. Η γυναίκα έχει και εκείνη την πρίκα της, ξέρω εγώ, ό,τι θα της δώσει ο πατέρας της, άρα και εκείνη έχει κάποιους πόρους. Συνεπώς εδώ τώρα έχουμε κοινή προσφορά. Αφού είναι ένας άνθρωπος, μία οικογένεια, θα πρέπει και τα αγαθά να σταθούν κοινά. Και όπως λοιπόν ο καθένας σε εκείνη τη στιγμή προσφέρει τα δικά του, αλλά ανταλλάσσονται, σημαίνει ότι μέσα εις των γάμων θα πρέπει οπωσδήποτε τα υλικά αγαθά να είναι και για τους δυο τα ίδια. Να μην λέει με άλλα λόγια ο άνδρας τα λεφτά μου, η γυναίκα η πρίκα μου, το σπίτι μου, τα χωράφια μου, και όταν τσακώνονται ο ένας να πετάει στον άλλον τα περιουσιακά του στοιχεία, και ότι ο ένας τρέφει τον άλλον, και δεν ξέρω τι άλλες ανόητες εκφράσεις που δεν έχουν καμία θέση και βάση μέσα σε έναν χριστιανικό γάμο. Ωραία μας το λέγει αυτό το βιβλίο των πράξεων των Αποστόλων, ότι οι χριστιανοί τα είχαν όλα κοινά και είναι άπαντα αυτής κοινά. Εάν οι χριστιανοί μες στην εκκλησία τα είχαν όλα κοινά, πόσο περισσότερο οι δυο αυτοί άνθρωποι μέσα εις το μυστήριο του γάμου δεν θα πρέπει να τα έχουν κοινά? Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να επιμείνω, χωρίς όμως και να χρονοτριβήσω. Αγαπητοί μου, είναι δυστύχημα όταν
δεν ξέρει η γυναίκα, επί παραδείγματι, την πορεία των οικονομικών του ανδρός της. Όχι ότι θα πρέπει να καθίσει να δώσει λεπτομερή λογαριασμό αν πλήρωσε ο τάδε πελάτης ή όχι. Όχι, αυτό όχι, είναι ανόητο, δεν στέκεται. Αλλά να ξέρει όμως που βρισκόμαστε. Μπορεί κάποτε η γυναίκα να ξοδεύει χωρίς να σκέπτεται, χωρίς να ξέρει, όχι να σκέπτεται, ότι ο άνδρας της μπορεί να είναι σε μια οικονομική δυσκολία. Γιατί δεν το ανακοινώνει ο άνδρας. Και κάποτε βρισκόμεθα μπροστά σε απρόοπτες καταστάσεις. Σε απρόοπτες καταστάσεις. Όπως και η γυναίκα μπορεί να ξοδεύει, ο άνδρας μπορεί να ξοδεύει και να μην δίνει, γυναίκα να ξοδεύει και να μην δίνει λογαριασμό στον άνδρα, και εκείνος ομοίως να βρεθεί εκτεθειμένος. Μου φαίνεται ότι πρέπει να υπάρχει ένα κοινόν ταμείο και μία κοινή γνώση των οικονομικών. Είναι πολύ κακό πράγμα να κρατάει ο άνδρας τα χρήματα και να δίνει ένα δεκάρικο στη γυναίκα για να περάσει την ημέρα της, και όταν εκείνη διαμαρτύρεται και λέει «Μα δεν φτάνει αυτό για να μαγειρέψουμε», να λέγει «Τόσο είναι». Γιατί θα πίστευε ο άνδρας ότι η γυναίκα του θα έκανε σπατάλη και ότι δίνοντάς της το δεκάρικο εκείνη θα βγάλει το φαγητό της ημέρας. Άνθρωπέ μου, επειδή έχω άνδρας ακροατήριος επιτοπλίστων, θα σε εκλέψει. Θα βάλει το χέρι στο παντελόνι, θα βάλει στο πορτοφόλι, θα σε κλέψει. Γιατί να μην υπάρχει εδώ μια συμφωνία, μια αγάπη πάνω στο ζήτημα? Να καταλαβαίνει η γυναίκα, πρέπει να είναι νοικοκυρά, δεν θα ξοδέψει κάτι παραπάνω, δεν πρέπει. Θα μου πει ίσως κάποιος, κύριος, ότι μα εάν η γυναίκα είναι σπάταλη, μου φαίνεται ότι όσοι έρχονται εδώ, και οι κυρίες και οι κύριοι, αυτό το θέμα δεν θα υπάρχει. Δεν θα υπάρχει τη σπατάλη. Εκείνοι που σπαταλούν αλόγιστα δεν είναι εδώ μέσα, και τουλάχιστον εκείνοι που με ακούνε ας το καταλάβουν αυτό. Στο σημείο αυτό θα παρακαλέσω να υπάρχει μια πιο πολύ ανθρωπιά, μια πιο πολύ κατανόηση. Πολλά ζεύγη υποφέρουν εξαιτίας μιας κακής τοποθετήσεως της οικονομικής διαχειρίσεως του σπιτιού. Τέλος, πηγαίνουμε στην τρίτη ευχή. Η τρίτη ευχή είναι πλουσιωτάτη. Κύριε ο Θεός ημών, ο το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συμπορευθείς εν τη Μεσοποταμία, στελωμένον υμφεύσαστε το κυρίο αυτού Ισαάκ γυναίκα, και διαμεσιτείας ιδρεύσεως αραβωνήσαστε την Ρεβέκαν αποκαλύψας, αυτός ευλόγησον τον αραβώνα των δούλων σου τούτων, κλπ. Εδώ η ευχή θυμάται το πως έγινε το προξενιό, το συνοικέσιο τροπόντινα του του Ισαάκ, του παιδιού του Αβραάμ. Αξίζει να το διηγηθούμε λιγάκι. Είναι μία από τις πάρα πολύ ωραίες και χαριτωμένες διηγήσεις της Παλαιάς Διαθήκης. Δεν ήθελε ο Αβραάμ να πάρει το παιδί του Χαναναία. Δεν ήθελε. Είδε ότι οι Χαναναίες δεν ήσαν καλές γυναίκες. Ήθελε να πάρει από την πατρίδα του, από τη γη Χαράν. Η απόσταση όμως που τους εχώριζε από την Βυρσαβέ ήταν 900 χιλιόμετρα, από τον Εύρο στην Κρήτη πάνω κάτω, και έπρεπε να πάει λοιπόν κάποιος εκεί με τα πόδια φυσικά για να βρει νύφη. Και πως θα την έβρισκε? Καταλαβαίνετε το θέμα, δύσκολο πολύ. Καλεί τον δούλο του, τον καλύτερο και πιο εμπιστό του, τον Ελιέζερ, και του λέει: θα μου ορκιστείς. Τον όρκισε ότι θα πας να μου βρεις καλή γυναίκα, όχι από τους Χαναναίους, πρόσεξέ το, αλλά θα πας εις την πατρίδα μου, τη γη Χαράν. Ο δούλος, πιστός άνθρωπος, και αυτός πίστευε στον αληθινόν Θεόν ο δούλος, φορτώνει 10 καμήλες δώρα, παίρνει και μερικούς δούλους και ξεκινάει για το μακρινό του ταξίδι. Έφτασε στην πόλη Ναχ.
Όμως την ώρα που πλησίαζε είδε κάποιες κοπέλες να έρχονται από την πόλη προς το πηγάδι, και τότε έκανε μια σκέψη. Είπε, θα πρέπει να δω αυτές τις κοπέλες που έρχονται, αν καμιά από αυτές είναι καλή. Πώς όμως μπορώ να ξέρω? Εύκολα ένας άνθρωπος μπορεί να γίνεται γνωστός στον άλλον. Γι' αυτό θα προσευχηθώ. Εγονάτισε, αγαπητοί μου, ο Ελιέζερ, και αποτείνεται εις των μεγάλων νυμφαγωγών των θεών, και είπε μια υπέροχη προσευχή. Κύριε ο Θεός του Κυρίου μου Αβραάμ. Δεν λέει Κύριε απλώς, αλλά από ταπείνωση. Κύριε που είσαι ο Κύριος του Κυρίου μου Αβραάμ. Ωραία αρχίζει, με πολύ ταπείνωση. Ευόδωσον εναντίον εμού σήμερον και ποιήσον έλεος μετά του Κυρίου μου Αβραάμ. Ευόδωσον. Φέρ τα ευνοϊκά, φέρ τα βολικά, ώστε να βρεθεί μια κατάλληλη κοπέλα για το παιδί του Αβραάμ. Δώσ' του έλεος δηλαδή του Αβραάμ. Βοήθησέ τον, εφόδωσε την υπόθεσή του. Ιδού, εγώ έστηκα επί της πηγής του ύδατος. Να, είμαι κοντά στην πηγή, κοντά στο πηγάδι. Εδέ θυγατέρες των οικούντων την πόλην εκπορεύονται αντλή σε είδωρ. Να, Κύριε, οι κοπέλες της πόλεως έρχονται να αντλήσουν νερό. Άραγε μήπως ανάμεσα σε αυτές θα μπορούσε να ήτο η μελλοντική γυναίκα του Ισαάκ? Λοιπόν, Κύριε, αν είναι, δείξε μου ένα σημάδι. Σε σένα αναθέτω όλη την υπόθεση, λέει παρακάτω η ευχή. Θα της πω, κοπέλα μου, δώσ' μου νερό να πιω, και αν εκείνη μου δώσει νερό, τότε αρχή καλού σημαδιού, σημαίνει έχει καλοσύνη. Θα της πω, κοπέλα μου, τώρα να ποτίσουμε και τις καμήλες, και αν δώσει και στις καμήλες νερό, σημαίνει ότι τα πράγματα πάνε καλά. Λοιπόν, Κύριε, σε παρακαλώ, δώσε να γίνει έτσι το πράγμα, και εν τούτο γνώσομαι ότι επίησας έλεος μετά του Κυρίου μου Αβραάμ, και με το σημάδι αυτό θα καταλάβω ότι θα δώσεις το έλεος, δηλαδή τη χάρη αυτή εις τον Κυριόν μου τον Αβραάμ. Η προσευχή αυτή του Ελιέζερ εστάθηκε ακριβώς στο σταυροδρόμι της γνωριμίας των δύο μελλόντων να παντρευτούν. Και είδω, αφού ετελείωσε την προσευχή του, πλησιάζει το πηγάδι. Έφτασαν και οι κοπέλες. Αποτείνεται στην πρώτη. Κοπέλα μου, σε παρακαλώ πολύ, τώρα που έβγαλες αυτό την τσίγκλα με το νερό, δώσ' μου να πιω. Ευχαρίστως, Κύριε, λέει η κοπέλα. Και εδώ ακούστε λεπτομέρειες. Και έγειρε, λέγει, την ιδρύα της, τη στάμνα της εις τον βραχίονά της, για να πιει όσο νερό ήθελε. Ήπιε ο Ελιέζερ. Κατόπιν της λέγει, σε παρακαλώ, κοπέλα μου, να ποτίσουμε και τις καμήλες. Ευχαρίστως, Κύριε, του λέει. Είναι γνωστό ότι οι καμήλες κρατάνε πολύ στο νερό, μπορεί να περάσουν και 10 μέρες και να μην πιούν νερό. Γι' αυτό και είναι τα κατάλληλα ζώα που διασχίζουν τα ερήμους. Αλλά για να κρατήσει 10 μέρες η καμήλα χωρίς νερό, όταν θα πιει, πίνει πολύ νερό. Έτσι λοιπόν λέγει εκεί λεπτομεριακός ότι υπήρχε ένα ποτιστήριο, μία γούρνα για τα ζώα. Πόσες κουβαδιές θα πρέπει να έβγαλε η κοπέλα αυτή για να ποτίσει 10 καμήλες? Πόσες κουβαδιές? Πολλές ασφαλώς. Και αφού ήπιανε και οι καμήλες, μετά λέγει στον Ελιέζερ, σας βλέπω ξένους, δεν έρχεστε σπίτι μας, έχουμε και πολύ σανό για τα ζωντανά σας και να σας φιλοξενήσουμε απόψε. Ο Ελιέζερ άρχισε μέσα του να δονείται. Τι καλοσύνη είναι αυτή, τι υπέροχη κοπέλα είναι αυτή,
Βρισκόμαστε στο 1800 π.Χ. Μην το ξεχνάτε αυτό. Τι καλοσύνη είναι αυτή. Δεν παίρνει ως κριτήριά του την ομορφιά της, γιατί η κοπέλα αυτή ήταν πάρα πολύ ωραία κοπέλα. Δεν παίρνει ως κριτήριο αυτό, αλλά κριτήριο παίρνει τα εσωτερικά χαρίσματα, τα ψυχικά, την καλοσύνη της, την ευγενιά της, την προσφορά της. Και τρέχει η κοπέλα στο σπίτι της να αναγγείλει ότι υπάρχουν ξένοι και να τους φιλοξενήσουν. Ήρθε πράγματι ο αδελφός της κοπέλας, είδε τους ξένους. Εδώ ακόμη κάθεστε, ελάτε στο σπίτι μας να σας φιλοξενήσουμε. Και πράγματι επήγαν στο σπίτι. Αμέσως έδωσαν νερό να πλύνουν τα πόδια τους οι άνθρωποι. Μένω στις λεπτομέρειες για να δει κανείς πόσο όμορφη εικόνα μας δίνει εδώ η Αγία Γραφή. Έδωσαν σανώστα ζωντανά και εκάθισαν να φάγουν άρτους, δηλαδή ετέθη γεύμα, δείπνο. Ο Ελιέζερ όμως λέει: δεν θα βάλω μπουκιά στο στόμα μου εάν δεν συζητήσω με ένα θέμα, χάριν του οποίου ανέλαβα ένα πολύ μακρινό ταξίδι. Τι θέμα, λέτε στο σπίτι? Έρχομαι από τη γη Χαναάν. Το αφεντικό μου λέγεται Αβραάμ. Αβραάμ, είπαν εκεί στο τραπέζι. Και ο κύριος μου Αβραάμ έχει ένα παιδί, τον Ισαάκ, και θέλει να τον παντρέψει. Και ήρθα να βρω μια κοπέλα. Λοιπόν, η κοπέλα αυτή, εδώ η κόρη σας, στάθηκε η κοπέλα που μου απεκάλυψε ο Θεός. Μόλις της την ευγένεια και μόλις της την προσφορά. Θα ήθελε η κοπέλα αυτή να γίνει γυναίκα του Ισαάκ, του γιου του Κυρίου μου? Τι ήταν να πει τα ονόματα αυτά? Συγγενείς ήσαν με τον Αβραάμ. Εχάρηκαν μέχρι τον ουρανό. Φωνάζουν την κοπέλα, την έλεγαν Ρεβέκα. Ρεβέκα, θέλεις να πας εις τη γη Χαναάν με τον άνθρωπο αυτόν? Βεβαίως θέλω. Είναι εκείνο που σας είπα σε ένα προηγούμενο θέμα μας, ότι ελευθέρως ερωτήθηκε η Ρεβέκα. Βεβαίως θέλω. Και τότε έβγαλαν από τα σακιά που είχαν φορτωμένες καμήλες δώρα, ασημένια αντικείμενα, χρυσά αντικείμενα και ηματισμών, και τους καταγέμισαν με δώρα. Κάθισαν, έφαγαν, ζήτησαν 10 μέρες να κρατήσουν ακόμη τη Ρεβέκα στο σπίτι. Βιάζομαι, λέγει ο Ελιέζερ, βιάζομαι. Και πήρε τη Ρεβέκα και έφυγε για το μακρινό του ταξίδι. Ο Ισαάκ ήταν ένας υπέροχος νέος ο Ισαάκ. Βεβαίως περίμενε να έρθει η νύφη. Τι έκανε τον καιρό αυτόν? Μας το λέγει η Αγία Γραφή, ότι προσήφιετο και εκείνος, και την ημέρα εκείνη που επλησίαζε το καραβάνι προς την Βυρσαβέ, είχε βγει απόμερα εκεί στην εξοχή ο Ισαάκ για να προσευχηθεί και αυτός. Αλλά όταν βγει κανείς έξω από την πόλη, έξω από τον συνοικισμό τους, που δεν υπήρχε πόλη, τι φανερώνει αυτό? Μια ανάγκη περισυλλογής, μια ανάγκη στοχασμού, μια ανάγκη να ζητήσει κανείς τη βοήθεια του Θεού για ένα τόσο μεγάλο θέμα που στέκεται σταθμός στη ζωή του ανθρώπου. Και ήταν πίσω από ένα θάμνο. Η Ρεβέκα, το μάτι της πήρε τον Ισαάκ και από ντροπή επίδειξε από την καμήλα. Δεν ήταν σωστό μια κοπέλα να είναι πάνω σε μια καμήλα όταν μπορούσε να συναντήσει κάποιον άνθρωπο στον δρόμο που θα ήταν λόγοι ντροπής να είναι πάνω εκεί. Δεν ήταν σωστό. Πήδηξε αμέσως από την καμήλα και λέει στον Ελιέζερ: ποιος είναι εκείνος ο νέος που είναι πίσω από εκείνα των θάμνων? Χαμογέλασε ο Ελιέζερ: είναι ο Ισαάκ. Και τότε έγινε εκεί η γνωριμία. Κατέβασε, λέει, το θερετζέτη, ένα κάλυμα στο πρόσωπό της. Εντράπηκε η Ρεβέκα και πήγαν
στο σπίτι και λέγει εκεί θαυμάσια ότι ο Ισαάκ ηγάπησε την Ρεβέκα, η οποία το πολύ ωραία, και έγινε η γυναίκα. Εκείνο το ηγάπησε την Ρεβέκα δείχνει όλο το βάθος δύο στοχαστικών ανθρώπων που ξεκινούν για το γάμο τους. Ας δούμε μία παρατήρηση στο σημείο αυτό. Αγαπητοί μου, ποιο είναι εκείνο που το στοιχείο που κατά κάποιο τρόπο θα φέρει σε μία συνάντηση δύο ανθρώπους? Μήπως είναι το πάρτι? Δηλαδή θα αφήσει η μητέρα την κόρη να πάει στο πάρτι, να πηγαίνει, όχι να πάει, να πηγαίνει στο πάρτι μόνο και μόνο για να αγρεύσει κάποιον γαμπρόν από εκεί? Μήπως θα αγρευτεί ο γαμβρός από το πεζοδρόμιο ή από τους κινηματογράφους? Τέλος πάντων, είναι υπόθεση αγρεύσεως, ψαρέματος. Εκεί θα ψαρευτεί ο γαμβρός, ή ακόμη και η νύμφη, όταν ο γαμβρός ξεκινά να ψαρέψει, εκεί θα βρει την νύμφη? Μην απατώμεθα. Οι τόποι αυτοί δεν οδηγούν ποτέ σε ευτυχισμένους γάμους. Η περικοπή μας το έδωσε ανάγλυφα. Το βασικό εκείνο στοιχείο που θα βοηθήσει στην έβρεση του άλλου ανθρώπου είναι ο Θεός. Η προσευχή που δια της προσευχής ο Θεός θα δώσει τον ζητούμενον άνθρωπο. Λέγει σαφώς το βιβλίο των παροιμιών ότι παρακυρίου αρμόζεται ανδρίγυνη, ότι αρμονιάζεται από τον Θεόν, λέγει, γίνεται ο αραβών προς τον άνδρα. Συνεπώς ο Θεός είναι ο νυμφαγωγός. Ο Ηλιέζερ το είπε χαρακτηριστικά: αυτή η γυνή είναι ετοίμασε Κύριος το εαυτού θεράποντι Ισαάκ. Αυτή είναι η γυναίκα που ετοίμασε ο Κύριος. Συνεπώς ο Κύριος ετοιμάζει τον μελλοντικό γάμο. Μην απατώμε. Δεν είναι λοιπόν στους τόπους που ανέφερα προηγουμένως ούτε ο γαμβρός εκεί, ούτε η νύφη, ούτε, θα το πω αυτό γιατί το έχω μέσα μου, με καίει, ούτε εάν θα βάλει η μητέρα στην κόρη μίνι ρούχα, με τον τρόπο αυτόν θα βρει τον γαμβρόν. Μην απατώμεθα. Ή θα την παντρέψει μικρή για να αποφύγει την πρίκα. Είναι όλες αυτές οι λύσεις πολύ κακές, είναι σατανικές λύσεις, διότι στο τέλος θα τις γυρίσει πίσω η κόρη. Καταλαβαίνετε πως θα τις γυρίσει πίσω της μάνας. Λοιπόν, προς Θεού δεν είναι λύση αυτό, αλλά η εντιμότης, η σεμνότης και η αγνότης και η προσευχή είναι εκείνα που θα οδηγήσουν εκεί που πρέπει. Είναι χαρακτηριστικό οι παλαβούτσικοι νέοι μας, εκείνοι που χοροπηδούν και θέλουν παλαβούτσικες κοπέλες, όταν κάποτε πρέπει να σκεφτούν για το γάμο τους σοβαρά, δεν διαλέγουν ποτέ από το ρεπερτόριο των φιλανάδων των γυναίκα και μητέρα των παιδιών των. Πάντα θα ζητήσουν, και είναι χαρακτηριστικό αυτό, οι πιο ανήθικοι νέοι θα ζητήσουν πάντοτε την πιο ηθική γυναίκα. Γιατί μέσα στη βρωμιά τους εγνώρισαν τι σημαίνει ανήθικη γυναίκα.